Γεια σας. Έχουμε μπροστά μας το καινούριο iPhone 3GS 16 GB σε μαύρο χρώμα. Όπως βλέπετε, αυτή είναι η συσκευασία του 3GS. Μάλιστα. Πάμε να το ανοίξουμε τώρα για να δούμε. Ωραία. Αυτό είναι όπως είπαμε σε μαύρο χρώμα. Ακόμα είναι με τη ζελατίνα του. Το καλυματάκι του εδώ, τη θήκη του, τα προσπέκτους έχει εδώ μέσα, οι οδηγίες. Αυτό είναι, θα χρησιμεύσει για την κάρτα SIM, θα σας δείξω πώς. Έχει αρκετό πράγμα να διαβάσετε για τις φωνητικές οδηγίες. Όπως βλέπετε, αρκετό πράγμα. Να το κλείσουμε. Εδώ είναι διάφορα χαρακτηριστικά στα ελληνικά φυσικά, γιατί μιλάμε για την Ελλάδα. Εδώ είναι το μιλαράκι της Apple, το γνωστό μιλαράκι της Apple σε αυτοκόλλητο. Άμα θέλετε να το κολλήσετε, να το ξαναβάλουμε πάλι όπως ήταν μέσα. Εδώ περνάμε στο φορτιστή του. Έχει το φορτιστή USB, το οποίο είναι σε δύο κομμάτια, το οποίο μπαίνει σε αυτό το, βλέπετε, ένα πολύ όμορφο φορτιστή εδώ πέρα. Τα ακουστικά του, και το καλώδιο σύνδεσης με τον υπολογιστή. Λοιπόν, δεν έχει κάτι άλλο από ό,τι βλέπω. Αυτό είναι το κινητό τηλέφωνο. Βλέπετε, 16 GB. Λοιπόν, ας το ξεσφραγίσουμε. Το βλέπετε. Όπα, αυτό είναι. Πάρα πολύ ωραίο. 3GS, iPhone 3GS. Παρουσίαση για την Ελλάδα και για τους Έλληνες. Όπως βλέπετε, ένα ωραίο τηλέφωνο. Σας το προτείνω να το πάρετε ανεπιφύλακτα.